Αυτοί πάντως πολέμησαν, και μερικοί πιστεύοντας προντόμου πάντως. Άλλοι πρόθυμοι για τα όπλα, άλλοι για περιπέτεια, άλλοι από το φόβο της αδυναμίας, άλλοι από το φόβο της αποδοκιμασίας, άλλοι από αγάπη για τη σφαγή στη φαντασία, μαθαίνοντας αργότερα, άλλοι με φόβο μαθαίνοντας την αγάπη της σφαγής. Μερικοί έπεσαν προπάτρια, non dulce non et decor, βούτυξαν ως τα μάτια μέσα στην κόλαση, πιστεύοντας στα ψέματα των γέρων, ύστερα δυσπιστώντας. Επέστρεψαν στην πατρίδα, επέστρεψαν σε ένα ψέμα, επέστρεψαν σε αμέτρητες απάτες, επέστρεψαν σε παλιά ψέματα και νέους εξευτελισμούς. Τοκογλυφία πορωμένη και πανάρχια, και στις δημόσιες θέσεις συκοφάντες. Τόλμη όσο ποτέ άλλοτε, σπατάλη όσο ποτέ άλλοτε, νέο αίμα και ευγενικό αίμα, ρόδινα μάγουλα και ωραία σώματα, σθένος όσο ποτέ άλλοτε, ειλικρίνεια όσο ποτέ άλλοτε, απογοητεύσεις ανίποτε στο παρελθόν, ιστερίες, εξομολογήσεις χαρακομμάτων, καγχασμός μέσα από νεκρές κοιλιές. Πέθαναν μυριάδες, και ανάμεσά τους οι καλύτεροι, για μια φαφούτα γριά σκύλα, για ένα μπαλωμένο πολιτισμό. Γοητεία, χαμόγελο στο ευγενικό στόμα, γοργή ματιά που χάθηκε κάτω από τη γη στο βλέφαρο, για δύο γκρόσες σπασμένα γάλματα, για μερικές χιλιάδες στραπατσαρισμένα βιβλία.